Αλληλούια. Από την Β' Κορινθίους 5 και 21, ένα πολύ γνωστό εδάφιο από τον ευλογημένο λόγο του Κυρίου που διαμένει στους αιώνες. Αλληλούια. Και πώς πιστεύουμε ότι και μόνο με ένα εδάφιο μπορεί ο Άγιος Λόγος του Κυρίου να μας ευλογήσει, να μας υπερευλογήσει ο Άγιος Κύριος, και μόνο με ένα εδάφιο. Αλληλούια. Σε ευχαριστούμε, Κύριε μας και Θεέ μας. Αλληλούια. Β' Κορινθίους 5 και 21. Αλληλούια. Διότι τον μη γνωρίσαντα αμαρτίαν έκαμεν υπέρ ημών αμαρτίαν, δια να γίνομεν ημείς δικαιοσύνη του Θεού δι' αυτού. Αμήν, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Και επειδή μου αρέσει να απλοποιώ τον λόγο του Κυρίου όσο γίνεται περισσότερο, το κάνω πιο προσωπικό, πιο απλό, για να το κατανοούμε όλοι μας. Αλληλούια. Όλοι μας ανεξαιρέτως. Αντί να πω διότι τον μη γνωρίσαντα αμαρτίαν, επειδή εκείνος που δεν γνώρισε την αμαρτίαν είναι ο Ιησούς Χριστός, γι' αυτό λέω διότι τον Ιησούν Χριστόν έκαμεν υπέρ ημών αμαρτίαν. Ο Πατέρας Θεός έκαμε για μένα και για σένα αμαρτίαν, έκαμεν ο Πατέρας Θεός τον Ιησούν Χριστόν για σένα και για μένα τον έκανε αμαρτίαν. Αμήν. Για να γίνομεν, λέει εδώ, ημείς δικαιοσύνη του Θεού δι' αυτού. Δηλαδή, για να γίνω εγώ και για να γίνεις και εσύ η δικαιοσύνη του Θεού δι' αυτού. Δηλαδή δεν θα μπορούσες ποτέ, ούτε εσύ ούτε εγώ, να γίνομεν η δικαιοσύνη του Θεού αν ο Πατέρας Θεός δεν έκανε τον Ιησούν Χριστόν για μένα και για σέναν αμαρτίαν. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Άγιον Κύριον, τον ευχαριστούμε, αλληλούια. Γνωρίζουμε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι το β' πρόσωπο της τριαδικότητας. Αμήν. Αλλά πριν έρθει στη γη και να ονομαστεί Ιησούς Χριστός, που σημαίνει σωτήρας και χρησμένος από τον Θεό, υπήρχε εις τον ουρανό και ήταν ο προαιωνίος υπάρχον Λόγος του Θεού. Και αυτό το γνωρίζουμε και από την επιστολή, την πρώτη επιστολή του Ιωάννη, που λέει στο 5ο κεφάλαιο και στο 7ο εδάφιο, λέει: τρεις είναι οι μαρτυρούντες εν το ουρανό, ο Πατήρ, ο Λόγος και το Άγιο Πνεύμα. Δηλαδή ήταν στον ουρανό πριν έρθει εδώ και γεννηθεί ο Ιησούς Χριστός, ήταν στον ουρανό και ήταν ο Λόγος, και ο Λόγος σε συνεργασία μαζί με τον Πατέρα και με το Πνεύμα το Άγιο δημιούργησαν, μπορεί να καθίσετε εντωμεταξύ, δημιούργησε ο Λόγος μαζί με τα άλλα δύο πρόσωπα, δηλαδή με τον Πατέρα και το Πνεύμα το Άγιο, δημιούργησαν όλων των κόσμων, των υλικών και των άειλων, των ορατών και των αόρατων κόσμων. Τα πάντα τα δημιούργησαν. Ακόμα και τον άνθρωπο, γιατί στο πρώτο κεφάλαιο της Γένεσης, στο α και 26 λέει «Ας κάμομεν άνθρωπον». Δηλαδή συνεργάστηκαν τα τρία πρόσωπα που αποτελούν την έννοια του Θεού, δηλαδή ο Πατέρας, ο Λόγος και το Πνεύμα το Άγιο, συνεργάστηκαν να κάνουν τον άνθρωπο. Γι' αυτό λέει «ας κάμομεν», δηλαδή εμείς οι τρεις που αποτελούμε την έννοια του Θεού, ας κάμομεν τον άνθρωπο. Και αμέσως στο επόμενο εδάφιο λέει «και επίησεν ο Θεός τον άνθρωπο». Δηλαδή ο Θεός έκαμε τον άνθρωπο, και αυτό είναι ένδειξη της τριαδικότητας, ότι η τριαδικότητα αποτελείται από τρία πρόσωπα, από τον Πατέρα, τον Λόγον που έγινε Ιησούς Χριστός μετά, και από το Πνεύμα το Άγιον. Αμήν, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Και είναι σαν να έγινε εις τον ουρανό ένα, ας το πούμε, σαν πνευματικό συνέδριο. Και λέει ο Λόγος: εγώ θα κατέβω κάτω στην γη, θα γεννηθώ, θα σταυρωθώ και θα αναστηθώ. Γιατί δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος να σωθεί η ανθρωπότητα που είχε πέσει στην αμαρτία. Κανένας άλλος τρόπος δεν υπήρχε να σωθεί. Αμήν. Και ακριβώς τόσο πολύ
μας αγάπησε ο Λόγος, που δέχτηκε να κατέβει κάτω και εγκατέλειψε την δόξα που του προσφέραν λατρεία, πολύ πολύ καλύτερη λατρεία από ό,τι δίνουμε εμείς στον Θεό, του πρόσφεραν οι άγγελοι, εκεί οι αγγελικές δυνάμεις, οι άγγελοι, αρχάγγελοι, χερουβίμ, σεραφίμ κλπ. Τον δόξαζαν, τον λάτρευαν καθημερινά και όμως εγκατέλειψε αυτή την δόξα γιατί σε αγάπησε και με αγάπησε. Αμήν. Και δεν τον εξανάγκασε ούτε ο Πατέρας Θεός να έρθει κάτω, ούτε το Πνεύμα το Άγιο εξανάγκασαν τον Λόγον τότε να έρθει και να γεννήθει κάτω εδώ. Μόνος του θέλησε γιατί σε αγάπησε. Γιατί ταπεινώθηκε και λέει ο Λόγος, λέει στον Ιωάννη α14, ο Λόγος σάρξ εγένετο και κατόκισεν εν ημίν και είδομεν την δόξαν αυτού, δόξαν ως μονογενούς παρά του Πατρός, πλήρης χάριτος και αληθείας. Και είδαμε τα θαυμαστά μεγαλεία και τα τεράστια που έκανε ο Ιησούς Χριστός όταν ήρθε κάτω εδώ στην γη. Αμήν. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Χαλιλούια. Όστις, λέει ο Λόγος του Θεού στην Φιλιππισίους Β 6 μέχρι και 11, όστις εν μορφή Θεού υπάρχον. Ήταν Θεός, είχε τη μορφή του Θεού. Ο Λόγος τότε, ώστε εν μορφή Θεού υπάρχουν, δεν ενόμισε να αρπαγεί το να είναι ίσα με τον Θεό, γιατί ήταν ίσος με τον Θεό. Δεν είναι ο Πατέρας Θεός ανώτερος από τον Λόγον, ούτε ο Λόγος, δηλαδή ο Ιησούς Χριστός που έγινε μετά, είναι ανώτερος από το Πνεύμα το Άγιο, ούτε το Άγιο Πνεύμα είναι ανώτερο ούτε από τον Πατέρα, ούτε από τον Υιόν. Αμήν. Είναι ίσα μεταξύ τους. Γι' αυτό λέει δεν ενόμισε να αρπαγεί το να είναι ίσα με τον Θεό, γιατί ήταν ίσος σε αξία με τον Θεό. Αμήν. Ώστε εν μορφή Θεού υπάρχουν, δεν ενόμισε να αρπαγεί το να είναι ίσα με τον Θεό, αλλά εαυτόν εκένωσε τον εαυτόν του, άδειασε τον εαυτόν του από την δόξα που απολάμβανε εις τους ουρανούς, εκένωσε και έλαβε δούλου μορφήν, αμήν, γενόμενος όμοιος με τους ανθρώπους. Και ευρεθείς κατά το σχήμα ως άνθρωπος, εταπείνωσεν εαυτόν, γενόμενος υπήκοος θανάτου δε σταυρού. Αμήν. Δια τούτο υπερύψωσεν ο Θεός αυτόν και χάρισεν εις αυτόν όνομα, το υπέρ παν όνομα, πάνω από όλα τα άλλα τα ονόματα είναι το όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Διανακλίνει εις το όνομα του Ιησού Χριστού παν γόνι επουρανίων, επιγείων και καταχθονίων και πάσα γλώσσα να ομολογήσει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος, είναι Κύριος, ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Χαλιλούια. Σε ευχαριστούμε, Κύριε μας και Θεέ μας. Χαλιλούια. Ποτέ δεν υπήρξε αμαρτωλός ο Ιησούς Χριστός. Απλά ο Πατέρας Θεός αμαρτίαν τον έκανε. Δεν τον έκανε αμαρτωλόν, γιατί αν τον έκανε αμαρτωλό δεν θα μπορούσε να μας σώσει. Το αίμα του δεν θα μπορούσε να μας θεραπεύσει. Δεν θα μπορούσαμε να έχουμε ούτε καν πρόσβαση. Αμαρτίαν τον έκαμε, τον μη γνωρίσαντα αμαρτίαν. Αυτό που διαβάσαμε στο ξεκίνημα. Τον μη γνωρίσαντα αμαρτίαν έκαμε για σέναν και για μέναν αμαρτίαν, για να γίνω εγώ και εσύ δικαιοσύνη του Θεού. Δεν υπήρχε κανένας άλλος τρόπος για να γίνεις εσύ ή εγώ δικαιοσύνη του Πατέρα Θεού. Εμείς είμαστε αμαρτωλοί. Εμείς είμαστε ψεύτες, κλέφτες, μοιχοί, πόρνοι, τα πάντα. Είμαστε όλοι μας, όχι απλά εμείς εδώ, γενικά όλη η ανθρωπότητα. Αμήν. Όμως όλες αυτές τις αμαρτίες, όλες ανεξαιρέτως τις αμαρτίες, τις κάρφωσε πάνω στο σταυρό ο Ιησούς Χριστός για να μας ελευθερώσει. Χαλιλούια. Γιατί τόσο πολύ μας αγάπησε. Τόσον αγάπησε ο Θεός τον κόσμο. Το πιο ευλογημένο εδάφιο, πιστεύω στους πιο πολλούς από εσάς, από τον Ιωάννη Γ και 16, τόσον πολύ αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωσε τον Υιόν αυτού τον μονογενή, για να μην απολεστεί πας ο πιστεύων εις αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιον. Και επειδή μου αρέσει να απλουστεύω τα εδάφια από τον Λόγο του Θεού, μπορώ να πω, αντί να πω
τόσο πολύ αγάπησε ο Θεός τον κόσμο είναι σαν να λέει κάτι το αφηρημένο, κάτι το εξωπραγματικό, καλύτερα να το κάνω προσωπικό και να πω τόσο πολύ με αγάπησε εμένα τον Νίκο Δωρίτη, εκεί να βάλεις το όνομα σου εσύ, τόσο πολύ με αγάπησε ο Πατέρας Θεός εσέναν, αμήν, ώστε έδωκε τον Υιόν του τον μονόγεν για να μην απολεστείς ούτε εσύ. Αλλιώς αν δεν τον έδινε θα χανώσουν και εσύ, θα χανόμουν και εγώ και θα χανόταν οποιοσδήποτε άλλος πίστευε ή δεν πίστευε εις τον Θεό. Αμήν. Η θυσία του Ιησού Χριστού μπορώ να πω μοιάζει κατά κάποιο τρόπο, ας το πούμε, με εκείνον τον δικαστή, ο οποίος επέβαλε ένα τεράστιο χρηματικό ποσό σε έναν παιδικό του φίλο. Πάρα πολλοί φίλοι, ήταν κολλητοί όπως λέμε φίλοι μεταξύ τους και φαίνεται είχε διαπράξει κάτι πάρα πολύ σοβαρό ο φίλος αυτός και ο δικαστής, ο ίδιος ο δικαστής, επειδή ο φίλος του δεν είχε να πληρώσει το χρηματικό ποσό, κατέβηκε από την έδρα του και πλήρωσε εκείνος ακριβώς όλο αυτό το χρηματικό ποσό για να ελευθερώσει τον φίλο του, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Ήρθε ο Ιησούς Χριστός κάτω, ταπείνωσε τον εαυτό του για να μας διδάξει και εμάς το θέμα της ταπείνωσης, για να μας διδάξει ότι πρέπει να είμαστε και εμείς, χαλιλούια, ταπεινοί. Και υπάρχουν 38 παραδείγματα μέσα από τον Λόγο του Θεού που ο Ιησούς Χριστός ο ίδιος δίδαξε την ταπείνωση. Αλληλούια. Καταρχήν γεννήθηκε μέσα σε μια φάτνη, ενώ δεν ξέρω σήμερα παιδάκια που γεννιούνται να γεννιούνται μέσα σε ένα στάβλο. Ξέρεις ποιος τον ζέστηνε? Μόνο τα χνότα των ζώων που ήταν μέσα σε εκείνο τον στάβλο ήταν που θέρμαναν τον Ιησούν Χριστό. Ήρθε σαν δούλος ενώ ήταν βασιλιάς και ο βασιλιάς δίνει πάντα διαταγές. Όμως ο Ιησούς Χριστός δεν ήρθε για να δώσει διαταγές, ήρθε να υπηρετήσει και όχι για να υπηρετηθεί. Καταδέχτηκε να τρώει, να συντρώγει με τους αμαρτωλούς και μάλιστα τον κατηγορούσαν για αυτόν τον λόγο αυτοί που ήταν πολύ εναντίον του. Αλληλούια. Ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ένα άλλο σημείο που φανερώνει την ταπείνωσή του, είναι ότι καταδέχτηκε να συμπεριλάβει μέσα στο γενεαλογικό του δέντρο 4 γυναίκες. Και ήταν αυτές η Ρούθ, η Ραάβ, η Θάμαρ και η Βηθ Σαβέ. Τώρα, η Ρούθ ήταν Μωαβίτισσα, ήταν ειδωλολάτρης γυναίκα. Εντάξει. Και πίστεψε συνειδητά εις τον Θεό της πεθεράς της Ναομή και της λέει «Ο λαός σου, λαός μου και ο Θεός σου, Θεός μου». Όπου πας εσύ θα πάω κι εγώ. Αμήν. Και το βλέπουμε στην Ρούθ, στο βιβλίο της Ρούθ, στο πρώτο κεφάλαιο και 16 εδάφιο. Μετά, κατέταξε στο γενεαλογικό του δέντρο Ιησούς Χριστός και την Ραάβ. Η Ραάβ ήταν μία πόρνη, γνωστή πόρνη σε όλη την Ιεριχώ τότε. Το σπίτι της ήταν χτισμένο πάνω στα τείχη της Ιεριχώ. Και επειδή αυτή πίστεψε συνειδητά εις τον Θεό, όταν ήρθαν οι απεσταλμένοι από την Ιησού του Ναβί για να κατασκοπεύσουν την Ιεριχώ, αυτή με κίνδυνο της ζωής της τους κατέβασε, λέει, με κάποιο τρόπο, με κάποιο σχοινί και λοιπά, από τα τείχη και γλίτωσαν οι άνθρωποι αυτοί, γιατί εντωμεταξύ είχε πληροφορηθεί ο βασιλιάς ότι στο σπίτι εκείνης της πόρνης της Ραάβ πήγαν οι απεσταλμένοι και έστειλε εκεί για να τους βρουν. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Αλληλούια. Η άλλη γυναίκα τώρα ήταν η Θάμαρ, η οποία ήταν αιμομίχτρια. Στα αγγλικά λέμε incestuous. Λοιπόν, ήταν αιμομίχτρια αυτή. Αυτή η γυναίκα, προσέξτε, δεν δίστασε να κοιμηθεί με τον πεθερόν της τον Ιούδα. Τώρα, δεν είχε σκοπό να κάνει αυτό το πράγμα, αλλά ο Ιούδας είχε 3 γιους. Είχε τον Ιρ και τον Αυνάν στην αρχή. Όμως επειδή ήταν πολύ κακοί άνθρωποι, πολύ έξω από το θέλημα του Θεού και λοιπά, έκαναν πράξεις πολύ απέσιες, ο Θεός θανάτωσε και τους 2. Οπότε ο Ιούδας λέει, εγώ δεν θα δώσω και τον τρίτο μου τον γιο που λεγόταν Σιλόμ, μήπως πεθάνει και αυτός. Και η ίδια, επειδή δεν ήθελε να μείνει άτεκνη, τι έκανε τώρα αυτή η γυναίκα? Έβγαλε τα ρούχα του πένθους που φορούσε, φόρεσε τα πορνικά ρούχα
Και στάθηκε εκεί στην είσοδο της πύλης που ήξερε ότι θα περνούσε ο πεθερός της ο Ιούδας από εκεί και με τα νάζια της, τα καπρίτσια της, ξέρω πώς τον κατάφερε τον άνθρωπο αυτό και κοιμήθηκε μαζί της και μάλιστα απέκτησε 2 γιους εκεί μαζί του, τον Φαρές και τον Ζαρά. Και η 4η γυναίκα που την κατέταξε και αυτήν ο Άγιος Κύριος μέσα στο γενεαλογικό του δέντρο είναι η Βηθ Σαβεέ, η οποία ήταν Μιχαλίδα. Ξέρουμε ότι ήταν η γυναίκα του πιο γενναίου στρατηγού του Δαβίδ, που λεγόταν Ουρίας και το όνομά του σημαίνει το φως του Θεού. Λοιπόν, βέβαια, μπορεί να μην έφταξε και τόσο πολύ αυτή, γιατί το μεγαλύτερο φταίξιμο το έχει ο Δαβίδ, ο οποίος εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα έπρεπε να είχε εκστρατεύσει μαζί με τους υπόλοιπους στον πόλεμο, όμως αυτός σου λέει γιατί εγώ να πάω σήμερα. Έκανε, ξέρεις, ένα φρικτό έγκλημα τότε. Ανέβηκε πάνω στην ταράτσα του σπιτιού, ρέμβαζε εκεί το τοπίο το γύρω εκεί και σε κάποια φάση είδε κάτω στο σπίτι, φαίνεται ήταν ανοιχτό το παράθυρο του μπάνιου της Βηθ Σαβεέ και την είδε από ψηλά, την πόθησε. Βασιλιάς ήταν αυτός, δεν το είχε καθόλου δύσκολο να την καλέσει, την κάλεσε, κοιμήθηκε μαζί της στο παλάτι και απόκτησαν τον Σολομώντα. Ο Θεός, θέλω να πω με αυτά τα πράγματα, ο Ιησούς Χριστός συγχωρεί όσο αμαρτωλός και αν είναι ο άνθρωπος. Γιατί αρκεί να ζητήσει ο άνθρωπος μετάνοια με την καρδιά του. Με ειλικρινή μετάνοια, όταν ζητήσεις από τον Θεό να σε συγχωρέσει, σε συγχωρεί όσο μεγάλη και αν είναι η αμαρτία σου. Κάποιος έχει πει ότι το βάθος της μετάνοιας σου θα καθορίσει το ύψος της αναζωπήρωσής σου. Δηλαδή, όσο πιο βαθιά είναι η μετάνοια σου, τόσο πιο πολύ θα είναι σε μεγάλο ύψος η αναζωπήρωσή σου. Και κάποιος έχει πει επίσης ότι η ταπείνωση μοιάζει με μια ζυγαριά. Δηλαδή, όταν ο ένας δίσκος της ζυγαριάς πάει προς τα κάτω, όσο πιο κάτω πάει, τόσο ο άλλος δίσκος ανεβαίνει όσο γίνεται πιο ψηλά. Ευλογημένο το Άγιο όνομα του Κυρίου μας. Αλληλούια. Παραδείγματα ταπείνωσης δεν έχουμε μόνο στην Καινή Διαθήκη από τον Ιησού Χριστό, έχουμε και στην Παλαιά Διαθήκη. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο. Όταν ο Θεός κάλεσε τον Μωυσή να ηγηθεί του λαού Ισραήλ και να τον βγάλει έξω από την σκλαβιά, έξω από την Αίγυπτο και να τον οδηγήσει στη γη Χαναάν, στη γη ρέουσαν γάλα και μέλι, ο Μωυσής δεν είπε, ακριβώς επειδή δεν ήταν περήφανος άνθρωπος, δεν είπε «Κύριε μου, εγώ δεν είμαι εύλαλος, εγώ είμαι βραδίστομος, είμαι βραδίγλωσσος, εγώ δεν μπορώ να αρθρώσω καλά τις λέξεις, εγώ πώς μπορώ εγώ να κάνω αυτό το πράγμα». Γιατί ήταν ταπεινός άνθρωπος ο Μωυσής. Και του λέει ο Ιησούς Χριστός, είπαγε και θέλω είστε μετά του στόματος σου, εκεί που χωλένεις και δεν μπορείς να αρθρώνεις καλά τις λέξεις και όλα αυτά, θα είμαι εγώ, θα αναλάβω εγώ αυτό το πρόβλημα. Αμήν. Και θα το δείτε αυτό στην Έξοδο Δέλτα και 10 εδάφιο. Άλλος άνθρωπος της Παλαιάς Διαθήκης, ο οποίος και αυτός ταπεινώθηκε στον Κύριο, ήταν ο Γεδεών, ο οποίος ήταν κριτής. Και σε κάποια φάση ο Θεός του έδωσε την εντολή, Γεδεών, να πας να πατάξεις τους Μαδιανίτας. Οι Μαδιανίτες ήταν ένας λαός πολύ πολύ εχθρικός, εισέβαλε συνέχεια μέσα στη χώρα του Ισραήλ και έκανε συνεχώς λαιλασίες και τέτοια πράγματα. Και ο Γεδεών, αν δεν ήταν ταπεινός άνθρωπος, θα μπορούσε να έχει πει «Κύριε, καταλαβαίνω ότι εσύ βασίζεσαι στις ηγετικές μου ικανότητες, στις στρατηγικές μου ικανότητες, γι' αυτό με καλείς». Αντίθετα, ο άνθρωπος αυτός, εγώ του λέει, είμαι ο μικρότερος της οικογένειας μου και η οικογένεια μου είναι πιο ταπεινή του Μανασί. Με τι θέλω πατάξει τους Μαδιανίτες, με ποιο τρόπο εγώ θα καταφέρω να σκοτώσω, να καταστρέψω όλες αυτές τις χιλιάδες των Μαδιανιτών. Με τι? Και του λέει, είπαγε και θέλεις πατάξει τους Μαδιανίτας ως άντρα έναν. Δηλαδή θα έρχονται χιλιάδες εναντίον σου, εγώ θα τους καταστρέφω, θα τους εξολοθρεύω όλους και εσύ θα νομίζεις ότι ήρθε μόνο ένας απέναντί σου και τον κέρδισες. Τόσο πολύ
όταν έχουμε πλήρη εμπιστοσύνη, ταπείνωση και ταπεινωμένη πλήρως στην καρδιά μας, ο Κύριος μπορεί να μας δίνει σίγουρα τις μεγαλύτερες ευλογίες. Σίγουρα αγαπώ πάρα πολύ να μελετώ τον Λόγο του Θεού και αγαπώ πολύ να μελετώ την Παλαιά Διαθήκη. Αλλά προσέξτε λίγο, ποτέ μου δεν ήθελα να ζω την περίοδο της Παλαιάς Διαθήκης. Γιατί ήταν τόσο πολύ αυστηροί οι νόμοι που επικρατούσαν εκείνο τον καιρό. Να σας θυμίσω μόνο την μοιχευόμενη γυναίκα, όταν την συνέλαβαν, την παρουσίασαν μπροστά στον Χριστό και του λένε, ο νόμος μας λέει αυτή η γυναίκα πρέπει να λιθοβοληθεί γιατί συνελήφθηκε επί μοιχεία. Ο Ιησούς και Χριστός έσκυψε κάτω, κάτι φαίνεται να έγραφε εκεί και μετά τους λέει, ο πρώτος από εσάς που δεν έκανε καμιά αμαρτία να ρίξει πρώτος την πέτρα. Πρώτος τον λίθον βαλέτο, όπως το λέει στα αρχαία. Και όλοι σιγά σιγά έφυγαν. Και της λέει της γυναίκας, πού είναι η κατηγορή σου? Φύγε και εσύ, της λέει, και μην ξανά αμαρτάνεις. Αμήν. Ήταν φοβερά, αυστηρά τότε, οι νόμοι τότε πάρα πολύ αυστηροί που επικρατούσαν στην Παλαιά Διαθήκη. Να σας πω και κάτι, αν κάποιος παρέβαινε το Σάββατο, την ημέρα του Σαββάτου, οπωσδήποτε θα ελιθοβολείτο. Τόσο αυστηρός ήταν ο νόμος. Και υπάρχει μια περίπτωση που κάποιον συνέλαβαν την ημέρα του Σαββάτου να μαζεύει ξύλα. Αντί να πάει στη συναγωγή για να λατρεύει τον Κύριο, αντί να τηρήσει δηλαδή την ημέρα του Σαββάτου, μάζευε ξύλα. Τον παρουσίασαν στον Μωυσή και στον Ααρών και του λένε, αυτός ο άνθρωπος δουλεύει και είναι Σάββατο. Τι πρέπει να κάνουμε? Και ο Μωυσής λέει, εγώ θα προσευχηθώ στον Θεό μαζί με τον Ααρών, να προσευχηθούμε και οι δύο και ό,τι μας πει ο Θεός θα κάνουμε. Και ο Κύριος διέταξε να λιθοβοληθεί ο άνθρωπος αυτός. Προσέξτε, αν είχες ή αν είχα ένα παιδί που ήταν μέθησο ή ανυπάκου εντελώς, δεν μπορούσε με τίποτα οι γονείς του να το κάνουν να αντιθασεύσει, να συνέρθει. Τον παρουσίαζαν στους κριτές και οι κριτές αποφάσιζαν ότι έπρεπε να πεθάνει με λιθοβολισμό. Προσέξτε, με λιθοβολισμό. Όταν ο ίδιος ο Μωυσής κλήθηκε από τον Θεό να ανέβει πάνω στο όρος Χορίβ για να του δοθούν οι πλάκες ηλίθινες με τις 10 εντολές, μόνο ο Μωυσής ανέβηκε πάνω στο όρος, κανένας άλλος. Όλοι οι άλλοι ούτε καν στους πρόποδες του βουνού έπρεπε να πλησιάσουν, γιατί είτε ζώο είτε άνθρωπος αμέσως θανατωνότανε. Αμέσως. Και οι άνθρωποι από πολύ μακριά μόνο έβλεπαν το βουνό εκεί να καπνίζει, έβλεπαν αστραπές, άκουγαν φροντές και όλη αυτή την εκφοβιστική ατμόσφαιρα. Αμήν. Να σας πω και κάτι ακόμα που μπορεί να μην το έχετε προσέξει. Η τελευταία λέξη της Παλαιάς Διαθήκης, η τελευταία λέξη, στο τελευταίο κεφάλαιο του Μαλαχία, Δέλτα και 6, η τελευταία λέξη είναι η λέξη ανάθεμα. Το ανάθεμα είναι μια κατάρα. Δηλαδή, η Παλαιά Διαθήκη τελειώνει με κατάρες και έρχεται ο Ιησούς Χριστός που εγγενιάζει την περίοδο της χάριτος που δίνει ο Θεός προς τον άνθρωπο και ξεκινά τη διδασκαλία του με ευλογίες, με μακαρισμούς. Οι μακαρισμοί είναι ευλογίες. Και μάλιστα στον πρώτο μακαρισμό λέει μακάρι η πτωχή το πνεύματι. Στα πρώτα βήματα της χριστιανικής μου ζωής νόμιζα εγώ ότι ο φτωχός στο πνεύμα είναι ο διανοητικά καθυστερημένος. Ενώ δεν είναι αυτό, είναι ακριβώς ο ταπεινωμένος ο άνθρωπος, εκείνος που αναγνωρίζει την μηδαμινότητά του, την αναξιότητά του και δίνει όλη την αξία μόνο εις τον Ιησούν Χριστόν. Ευλογημένο το Άγιο όνομα του. Χαλιλούια. Χαλιλούια. Και στην Καινή Διαθήκη έχουμε παράδειγμα τον Πέτρο. Ο Πέτρος, τολμώ να πω ότι ήταν εγωίσταρος άνθρωπος. Πολύ εγωιστής άνθρωπος. Και θα πω αυτό που λέω και άλλες φορές, καμιά φορά για τον Πέτρο, ήταν το στόμα των Αποστόλων. Όταν συνέβαινε οποιαδήποτε συζήτηση, ο πρώτος να ορμήσει και να μιλήσει ήταν ο Πέτρος. Αλλά γιατί ήταν εγωιστής, κατά τη γνώμη μου? Διότι δεν δίστασε να μειώσει όλους τους άλλους μαθητές και την πνευματικότητα τους και το επίπεδο τους. Βέβαια, εκείνοι όλοι, και αν σε αρνηθούν, βέβαια, εγώ δεν θα σε αρνηθώ ποτέ μου.
Δηλαδή, μείωνε το πνευματικό επίπεδο των άλλων, όλοι βέβαια, αφού δεν είναι σε πνευματικό επίπεδο, δεν είναι σε τόσο σωστή επαφή μαζί σου, Θεέ μου, του λέει, εγώ ποτέ μου δεν θα σε αρνηθώ. Αυτοί δεν πειράζει και αν σε αρνηθούν, εγώ δεν θα σε αρνηθώ. Και έρχεται και τον αρνείται 3 φορές σε 3 διαφορετικά άτομα ο ίδιος ο Πέτρος. Αμήν. Αλλά μήπως ο Ιησούς Χριστός του είπε τότε, έλα ρε Πέτρο, είδες τόσα θαύματα, ήσουν μαζί μου, όπου ήταν να κάνω τα 38 θαύματα, έπαιρνε εσένα, τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη, είδες τόσα θαύματα, ήταν ανάγκη ρε παιδί μου και εσύ τώρα να με προδώσεις. Μήπως του είπε κάτι έτσι, ο Ιησούς Χριστός του είπε κάτι έτσι, είτε με μιλήχιον ύφος, είτε με άγριο ύφος. Απλά μια ματιά του έριξε ο Ιησούς Χριστός του Πέτρου και τι ματιά ήταν αυτή. Καρφώθηκε μέσα στο κέντρο της καρδιάς του και βγήκε έξω ο Πέτρος και έκλαψε πικρά ο άνθρωπος αυτός. Ταπεινώθηκε ο Πέτρος και όταν σε κάποια φάση πήγε ο Ιησούς Χριστός στην παραλία και ο Πέτρος όλο το βράδυ μαζί με τους συνεργούς του εκεί ψαρεύανε και δεν πιάσαν κανένα ψάρι, ο Ιησούς Χριστός του λέει, Πέτρο, ρίξε τα δίχτυα σου στα δεξιά μέρη του πλοίου. Αν ο Πέτρος ήταν περήφανος, θα μπορούσε να του πει, εντάξει κύριε μου, δάσκαλε μου, εσύ ήρθες από τον ουρανό, το καταλαβαίνω, μιλάς για τη βασιλεία των ουρανών, μιλάς για συγχώρεση, μιλάς για, ξέρω εγώ, ότι πρέπει να ταπεινωθεί ο άνθρωπος κλπ. Εντάξει, αλλά τι δουλειά τώρα έχεις εσύ με τα ψάρια, με τις θάλασσες, με τα δίχτυα και με όλα αυτά. Αυτά είναι η δική μου δουλειά. Αν ήταν περήφανος θα έλεγε κάτι τέτοιο. Αλλά τι είπε ο Πέτρος τότε, επί το λόγο σου θα κάνω αυτό που μου λες. Και έριξε τα δίχτυα του ο Πέτρος και τόση ήταν μεγάλη η άγρα των ιχθύων που κόντευαν να σχιστούν τα δίχτυα και κόντευε να βυθιστεί το πλοίο, το καράβι εκείνο. Και κάλεσαν και ένα άλλο καράβι δίπλα να έρθει να τους βοηθήσει. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Χαλιλούια, χαλιλούια. Έχουμε πολλά παραδείγματα και στην Παλαιά Διαθήκη και στην Καινή Διαθήκη για ταπείνωση και μας λέει ο Λόγος του Θεού πρέπει να είμαστε ταπεινοί όσο γίνεται περισσότερο. Χαλιλούια. Δεν μπορούμε να ευλογηθούμε διαφορετικά. Το αντίθετο του ταπεινού είναι περήφανος. Μα στον περήφανον ο Θεός αντιτάσσεται. Δηλαδή, αν πας να κάνεις κάτι, ας πούμε, οποιαδήποτε πράξη πας να κάνεις, έρχεται απέναντι σου ο Θεός και σε σταματάει, αφού αντιτάσσεται σε σένα. Σου καταστρέφει όλα τα σχέδια σου, αν είσαι περήφανος. Αν είσαι όμως ταπεινός, σου δίνει την χάρη του ο Θεός, αν είσαι ταπεινός. Γιατί μας λέει, πας ο υψών εαυτόν ταπεινωθήσετε και πας ο ταπεινώνων εαυτόν υψωθήσετε. Μας το λέει στον Λουκά σε 2 σημεία, στο 14 κεφάλαιο και 11 εδάφιο και στο 18 κεφάλαιο και 14 εδάφιο. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Αλληλούια, χαλιλούια, χαλιλούια. Ο Θεός ό,τι και να κάνουμε, αν είμαστε όσο γίνεται περισσότερο ταπεινοί, ο Κύριος σίγουρα θα μας ανταμείψει. Αμήν. Γιατί λέει στις παροιμίες ΚΒ και στο εδάφιο 4 λέει η αμοιβή της ταπεινώσεως και του φόβου του Κυρίου είναι πλούτος και δόξα και τιμή. Να το κάνουμε πιο απλά. Δηλαδή, θα σε ανταμείψει ο Θεός όταν είσαι ταπεινός και όταν έχεις φόβον Θεού μέσα σου. Δηλαδή, αν θέλεις να έχεις πλούτον και πνευματικό πλούτο και υλικών πλούτων εδώ στη γη. Αν θέλεις να έχεις την δόξα, όχι των ανθρώπων, δεν μετρά καθόλου η δόξα των ανθρώπων, καθόλου, ξέχασέ την. Και αν θέλεις να έχεις ζωή με ζήτα κεφαλαίο, ταπεινώσου όσο γίνεται περισσότερο, για να μην χρειαστεί να σε ταπεινώσει μετά ο Άγιος Κύριος. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Είναι τόσο καλός ο Κύριος μας, αλληλούια, ευλογητός, αλληλούια, εις τους αιώνες των αιώνων ο Άγιος Κύριος μας. Αμήν. Κάτι λάβαμε σήμερα. Αμήν. Ο Άγιος Κύριος είναι πάντα καλός. Αμήν. Αμήν.